αγάπη μου, μεγαλώνεις πολύ γρήγορα. I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring, I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you, I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff, I'm Caillou. Το πάρκο νερού του Μπόμπυρα. Γεια σας, κύριε ταχυδρόμε. Γεια σου, Μπόμπυρα. Είμαι ο καινούριος ταχυδρόμος. Τέλεια. Μπαμπά, είμαι ο νέος ταχυδρόμος. Αλήθεια. Καλή δουλειά. Μπαμπά, τι είναι αυτό? Είναι ένα διαφημιστικό για ένα πάρκο νερού. Είναι σαν πισίνα, μόνο που είναι μεγαλύτερο. Μπορούμε? Σε παρακαλώ. Κι εγώ. Συγγνώμη, παιδιά, αλλά είναι πολύ μακριά. Ακούστε όμως, θα πάτε φωτογράμμα στη μαμά. Εντάξει. Ο Μπόμπυρα στενοχωρήθηκε που δεν μπορούσε να πάει στο πάρκο νερού. Μαμά, κοίτα τι βρήκαμε στο γραμματοκιβώτιο. Α, φαίνεται πως έχουν πολύ ωραία πράγματα εδώ. Μπορούμε να πάμε, μπορούμε, σε παρακαλώ. Όχι σήμερα. Για να πάμε εκεί θέλουμε πολύ χρόνο. Κάνει όμως πάρα πολύ ζέστη. Γιατί δεν φτιάχνουμε το δικό μας πάρκο νερού? Το δικό μας πάρκο νερού? Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Α, δείτε, μια φωτογραφία από ουράνιο τόξο. Έχουμε ένα τέτοιο. Βλέπετε? Ο Μπόμπυρας ξαφνιάστηκε που η μαμά είχε ένα ουράνιο τόξο όπως τη φωτογραφία. Πώς το έκανες αυτό, μαμά? Δεν ήταν δύσκολο. Και δεν θα είναι δύσκολο να φτιάξουμε το δικό μας πάρκο νερού. Θέλεις να δοκιμάσεις? Εντάξει. Πρέπει να κρατήσεις τα μάτια σου κλειστά. Εντάξει, τα έχω κλειστά. Κι εγώ. Εντάξει, ανοίξτε τα μάτια σας. Φτάσαμε. Πού είμαστε? Είμαστε στο πάρκο νερού του Μπόμπυρα. Βλέπετε? Α, κοίτα, Μπέμπα. Ένα ουράνιο τόξο. Ουράνιο τόξο. Προτού μπείτε μέσα, πρέπει να πληρώσετε. Εντάξει, ορίστε. Και ως πρώτοι πελάτες, κερδίζετε ένα βραβείο. Τι δώρο θα πάρετε? Σας ψεκάζουμε με νερό. Μπέμπα, βρέξτε το, μπαμπά. Εντάξει, νομίζω πως είναι μεγάλο δώρο για τον μπαμπά. Ώρα για το παιχνίδι με το νερό. Ναι! Πρέπει να πας την μπάλα πίσω από εκείνο το δέντρο, εντάξει? Κι εγώ. Είναι σειρά σου, Μπέμπα. Μην είναι κοντά στην μπάλα. Κρατήσου. Ναι! Σειρά μου, μπαμπά, σειρά μου! Μπράβο, Μπόμπυρα! Α, τα κατάφερες. Νομίζω πως πρέπει να πάρεις ένα δώρο. Τι παίρνω, τι παίρνω! Θα ψεκαστείς με νερό! Του Μπόμπυρα του άρεσε που η μαμά και ο μπαμπάς είχαν φτιάξει το δικό τους πάρκο νερού. Πάμε για ψάρεμα! Ώρα να σηκωθείς, Μπόμπυρα. Δεν θέλουμε να αφήσουμε τα ψάρια να περιμένουν. Ο Μπόμπυρας ξύπνησε νωρίς γιατί θα πήγαινε για ψάρεμα με τον μπαμπά και τον παππού του. Θα πιάσω πολλά ψάρια. Το ελπίζω, αλλά μερικές φορές ακόμη και ένας καλός ψαράς πιάνει μόνο ένα ψάρι. Ένα πολύ μεγάλο. Δεν θα χρειαστούμε φαγητό, μαμά. Θα πιάσω ένα πολύ μεγάλο ψάρι. Είσαι σίγουρος ότι δεν θέλεις? Έχει φυστικό βούτυρο και ζελέ. Εντάξει. Παππού. Γεια σου, εγγονέ μου. Γεια σου, παππού. Το καπέλο σου είναι αστείο. Πιάνω πάντα ψάρια όταν φοράω αυτό το καπέλο.
Γι' αυτό είναι το τυχερό μου καπέλο. Ελπίζω να είσαι πιο τυχερός από την προηγούμενη φορά. Δεν έπιασες ούτε ένα. Δεν έπιασες κανένα. Ακόμη κι αν δεν πιάσω ψάρι, θα περάσουμε πολύ καλά. Έτσι, Μπόμπυρα. Ο Μπόμπυρας ξαφνιάστηκε που πήραν τόσα πράγματα για να πιάσουν ψάρια. Είναι σαν εμένα, μπαμπά. Ναι, έχει το μέγεθός σου, Μπόμπυρα. Να και το δικό σου καπέλο, Μπόμπυρα. Τώρα ο Μπόμπυρας ένιωθε σαν αληθινός ψαράς. Ο Μπόμπυρας είδε ότι τα φτερά στον τοίχο έπιασαν με αυτά που είχε το καπέλο του παππού του. Βλέπεις, καλέ μου. Αυτά είναι δολώματα και αυτές είναι μύγες. Είναι για να δελεάσουμε τα ψάρια και να τα πιάσουμε. Πήρα το δόλωμα. Σκουλίκια! Τα ψάρια τρελαίνονται για σκουλίκια, σαν να τρώνε φυστικό βούτυρο. Και εκείνη για ψάρεμα. Ο Μπόμπυρας σκέφτηκε ότι ο ψαράς θα έπιανε πολλά ψάρια με μια τόσο μεγάλη βάρκα. Ένα ψάρι! Ένα ψάρι! Γύρνα πίσω, ψάρι! Δεν πιάνεις έτσι ψάρια. Πρέπει να χρησιμοποιήσεις το καλάμι σου. Πότε θα έρθουν τα ψάρια? Σσ, Μπόμπυρα, δεν θέλεις να τα τρομάξεις. Αν κάνεις ησυχία, σίγουρα θα ακούσεις πολλούς ήχους. Όσο πιο πολύ ησυχία έκανε, τόσο πιο πολλούς ήχους άκουγε. Πουλιά! Πολύ σωστά, είναι γλάρι. Μπορείς να ακούσεις κάτι άλλο? Ένα κουνούπι! Κύριος έπιασε ένα ψάρι. Γιατί το έριξε πάλι στη θάλασσα? Ήταν πολύ μικρό, γι' αυτό το άφησε. Έτσι θα μπορέσει να γίνει μεγάλο. Ο Μπόμπυρας είχε αρχίσει να εκνευρίζεται γιατί ακόμα δεν είχαν πιάσει ψάρια. Πρέπει να κάνεις υπομονή όταν πηγαίνεις για ψάρεμα, Μπόμπυρα. Μερικές φορές πρέπει να περιμένεις. Βλέπεις πόσο υπομονετικός είναι ο παππούς. Είναι έξυπνος ψαράς. Παππού! Ας πάμε λίγο και μετά θα περπατήσουμε. Πολύ σωστά. Φέρνουν αυτά που έπιασαν σήμερα. Έπιασαν όλα τα ψάρια. Γι' αυτό δεν πιάσαμε κάτι εμείς. Μπορεί. Μυρίζει. Στους γλάρους αρέσει η μυρωδιά. Από εδώ τα πηγαίνουν στα μαγαζιά όπου οι άνθρωποι τα αγοράζουν και τα τρώνε. Ο Μπόμπυρας ήθελε και εκείνος να πιάσει ένα ψάρι για φαγητό. Ας ψαρέψουμε κι άλλο, μπαμπά. Γεια σας και πάλι. Τίποτα δεν πιάσαμε. Νομίζω πως θα τα παρατήσω για σήμερα, παιδιά μου. Να μείνουμε λίγο ακόμα. Σε παρακαλώ. Εντάξει, εγγονάκι μου. Ο Μπόμπυρας συγκεντρώθηκε πολύ. Ξαφνικά ένιωσε ότι κάτι τραβούσε το καλάμι του. Τι να ήταν αυτό? Μπαμπά, μπαμπά! Ένα ψάρι!
Εντάξει, Μπόμπιρα, ας προσπαθήσουμε να το τραβήξουμε. Ω, κοίτα αυτό! Α, ο Μπόμπιρας απογοητεύτηκε που το ψάρι το σκάσε. Δεν πειράζει, ήταν μικρό ψαράκι. Θα προσπαθήσουμε ξανά να το πιάσουμε όταν θα έχει μεγαλώσει. Ο Μπόμπιρας διασκέδασε ακόμα και αν δεν έπιανε τίποτα. Τόσος φρέσκος αέρας μου άνοιξε την όρεξη. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο. Μα δεν πιάσαμε κανένα ψάρι για τη μαμά. Έχω μια ιδέα. Να κάνουμε μια στάση πριν πάμε σπίτι. Γεια! Καλώς τους! Για σένα, μαμά! Ω, τι μεγάλο ψάρι! Το πιάσαμε στο μαγαζί! Μην προδίδεις τα μυστικά του ψαρέματος! Α, ξέχασα! Το νερό κάνει κύκλους! Εντάξει, χρειαζόμαστε μερικά αυτοκίνητα! Εντάξει! Βρουμ! Γιαγιά, μπορείς να έρθεις να παίξεις μαζί μου? Φυσικά, αλλά πρώτα θα παίξεις εσύ μαζί μου. Τι λες, πλένουμε αυτά τα ρούχα? Δεν είναι παιχνίδι. Είναι όταν το κάνω εγώ. Πρώτα θέλω ένα μεγάλο φορτηγό για να μετακινήσω αυτά τα ρούχα. Εγώ θα γίνω μεγάλο φορτηγό. Εντάξει, κύριε φορτηγό, θέλω αυτά τα άπλυτα να κατέβουν κάτω στη σκάλα. Μπιπ, μπιπ. Βρουμ! Καλή δουλειά, κύριε φορτηγό! Βρουμ! Τώρα θέλω όλα τα χρωματιστά εδώ. Έτοιμος? Κατασκοπεύω κάτι που είναι μοβ. Το βλέπω! Του Μπόμπιρα του άρεσε το παιχνίδι με τα ρούχα. Τώρα πρέπει να βάλουμε αυτό το σαπούνι εδώ πέρα, στο πλυντήριο. Θέλω να το κάνω εγώ. Μπιπ, μπιπ. Πάτησε το κουμπί για να ξεκινήσει. Μπιπ. Τώρα τι παιχνίδι θέλεις να παίξουμε? Μου αρέσει αυτό το παιχνίδι, γιαγιά. Και εμένα. Όμως πρέπει να περιμένουμε όσο τα ρούχα θα κάνουν το μπάνιο τους. Ο Μπόμπιρα σκέφτηκε ότι ήταν αστείο που τα ρούχα έκαναν μπάνιο όπως και εκείνο στην μπανιέρα. Είσαι καλός παίχτης, Μπόμπιρα. Ξέρεις κάτι, νομίζω πως το πλυντήριο θα πρέπει να έχει τελειώσει τώρα. Πάμε να δούμε. Καλό τον κύριο φορτηγό. Θέλω βοήθεια να μετακινήσω τα ρούχα από το πλυντήριο στο στεγνοτήριο. Κύριος φορτηγός εδώ. Έτοιμο. Κλείσε την πόρτα του στεγνοτηρίου, κύριε φορτηγό. Πάτα το κουμπί. Τώρα η μηχανή θα ξεκινήσει και τα ρούχα θα στεγνώσουν. Θα ακούσουμε το θόρυβο. Ούψ. Γιαγιά, το κουμπί! Κοίτα με, γιαγιά! Φοράω το πουκάμισο του παππού. Ορίστε, Μπόμπιρα. Θυμάσαι πώς να διπλώνεις, έτσι. Καλή δουλειά. Ο Μπόμπιρας ήταν περήφανος που δίπλωνε όπως και η γιαγιά. Τώρα που είναι η άλλη κόκκινη κάλτσα. Πάνω στο δάχτυλο και διπλώνω, μπαίνει μέσα στην μπάλα. Πάνω στο δάχτυλο και διπλώνω, μπαίνει μέσα στην μπάλα. Μαμά, βοήθησε τη γιαγιά να πλύνει τα ρούχα. Α. Μπορώ να πλύνω τα ρούχα μαζί σου στο σπίτι μας, μαμά? Φυσικά. Και νομίζω πως θα ξεκινήσουμε με αυτά τα βρώμικα ρούχα. Ούψ! Μια βόλτα με ανοιχτό αυτοκίνητο. Βρουμ! Βρουμ! Μπιπ, μπιπ! Το αυτοκίνητο θέλει να περάσει, μπαμπά. Εντάξει. Ο Μπόμπιρα σκέφτηκε πως το αυτοκίνητο χάλασε. Χάλασε!
άλλασε το αυτοκίνητο, μπαμπά. Νομίζω πως είναι καιρός να το πάμε στον γκαράζ για έλεγχο. Εγώ πάντως λέω να πάμε να δούμε μερικά καινούρια αυτοκίνητα σήμερα. Ο Μπόμπιρας δεν είχε ξαναδεί πιο καθαρά αυτοκίνητα. Μου αρέσει το κόκκινο. Πολύ καλή επιλογή είναι, αρέ μου. Απλώς κοιτάμε. Θα μας κάνετε μια ξενάγηση. Μα βέβαια. Ακολουθήστε με. Τι είδους αυτοκίνητο ψάχνετε? Κάποιο που να μην είναι σπασμένο. Πόρτα ανοιχτή. Πόρτα ανοιχτή. Ο Μπόμπιρας ξαφνιάστηκε που ένα αυτοκίνητο μιλούσε. Ανοιχτή, ανοιχτή. Νομίζω πως εσείς κάνετε πολύ περισσότερο θόρυβο από το αυτοκίνητο. Μπορούμε να κοιτάξουμε αυτό? Φυσικά. Ελάτε. Θα σας δείξω. Μοιάζει με σπίτι εδώ. Είναι το κατάλληλο μέγεθος για σένα, Μπόμπιρα. Ο Μπόμπιρα σκέφτηκε ότι θα ήταν ωραία να μένει σε ένα σπίτι με ρόδες. Περνούσε πάρα πολύ ωραία με όλα αυτά τα αυτοκίνητα γύρω του. Πού είναι η οροφή? Έτσι είναι αυτό το αυτοκίνητο, Μπόμπιρα. Είναι ανοιχτό. Τι λέτε να κάνουμε μια βόλτα για να το δοκιμάσουμε? Κι αν βρέξει? Πολύ καλή ερώτηση. Κοίτα τι συμβαίνει όταν πατάς αυτό το κουμπί. Το αυτοκίνητό μου. Α, πολύ ωραίες ρόδες. Αυτός είναι ο έτοιμο κατάλογος. Δείτε αν σας ενδιαφέρει κάτι. Χάρηκα που σας γνώρισα. Γεια σας. Α, τα καινούργια αυτοκίνητα κοστίζουν πάρα πολύ. Μπορούμε να πάρουμε ένα αυτοκίνητο χωρίς οροφή? Μπορεί του χρόνου, αγάπη μου. Σίγουρα το δικό μας μπορεί να φτιαχτεί και θα γίνει σαν καινούριο. Θα καλέσουμε το μηχανικό μας. Ο Μπόμπιρας χάρηκε που είδε το αυτοκίνητο ξανά πίσω στον γκαράζ. Ναι, πήραμε πίσω το αυτοκίνητό μας. Ναι, είναι έτοιμο τώρα. Τι συμβαίνει, Μπόμπιρα? Τώρα χάλασε το δικό μου αυτοκίνητο. Μου φαίνεται πως είναι καιρός για άλλη μια επισκευή. Ευχαριστώ, παπά. Ένας πολύ καλός κολυμβητής. Ένα πολύ μεγάλο ψάρι. Μπόμπιρα. Κι εγώ. Α, το νερό είναι πολύ ωραίο. Μαμά, κοίτα. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Δεν έχω χώρο για να κολυμπήσω. Νομίζω πως ο Μπόμπιρας έχει δίκιο. Ποιος θέλει να κολυμπήσει στην πισίνα? Εγώ. Θα τα πούμε σε λίγο, Μπόμπιρα. Ορίστε, σου έπεσε αυτό. Ευχαριστώ. Ο Μπόμπιρας δεν το είχε ξαναδεί αυτό. Μαμά, είναι μεγάλο ποδήλατο αυτό. Όχι, Μπόμπιρα. Λέγεται αναπηρική καρέκλα. Αυτό το κορίτσι κάθεται εκεί. Γιατί δεν μπορεί να περπατήσει? Θέλεις να πάμε για μπάνιο τώρα? Ναι. Ο Μπόμπιρας είδε ένα κορίτσι να κολυμπάει κάτω από το νερό. Ήθελε να δοκιμάσει κι αυτός. Μαμά, το νερό μπαίνει στη μύτη μου. Δεν πειράζει, Μπόμπιρα. Δεν είναι κακό αυτό. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Κολυμπά σαν ψάρι. Μα, πολύ σωστά, μάλιστα. Ξέρεις πώς να κολυμπάς κάτω από το νερό? Όχι. Η μύτη μου γαργαλιέται. Έχεις βάλει ποτέ το πρόσωπό σου μέσα στο νερό για να κάνεις μπουρμπουλίδες? Ναι, το έχω βάλει. Πρόσεξέ με. Μπράβο σου, πολύ καλά.
Μείνε εδώ και κοίτα τι θα κάνω. Τώρα είναι η σειρά μου. Κολυμπάς υπέροχα, μπράβο. Κοίτα με. Ωραία, κολύμπαμε στο μέρος μου. Δεν ήταν τόσο εύκολο τελικά. Αλλά ο Μπόμπυρας ήταν αποφασισμένος να το κάνει. Είδες, μαμά. Μπορώ να το κάνω. Το ήξερα ότι μπορούσες, Μπόμπυρα. Είμαι πολύ περήφανη για σένα. Τα κατάφερες. Τώρα και οι δυο κολυμπάμε σαν ψάρια. Γεια σου, πρέπει να φύγω τώρα. Γεια. Με είδες, μπαμπά. Κολυμπάω κάτω από το νερό τώρα. Φυσικά, Μπόμπυρα. Κολυμπάς τα μεγάλα παιδιά. Διασκέδασα πολύ σήμερα. Θα έρθεις πάλι αύριο. Φυσικά και θα έρθω. Ορίστε, θέλεις να πάρεις αυτό? Ευχαριστώ. Θα σε βοηθήσεις στις βουτιές. Τα ξαναλέμε, γεια. Φαίνεται πολύ καλό, κορίτσι. Και είναι και πολύ καλή κολυμπήτρια. Αχα. Και θα κάνω εξάσκηση για να γίνω τόσο καλός όσο αυτή. Η μαμά. Η μαμά είναι φοβερή. Με πηγαίνει σε ωραία μέρη, όπως στην παραλία. Η μαμά λέει ότι είναι ωραία να δοκιμάζεις καινούργια πράγματα. Της αρέσει όταν ζωγραφίζω. Είναι πολύ όμορφο, Μπόμπυρα, σε ευχαριστώ. Και μου αρέσει όταν με σκεπάζει το βράδυ.